Αγαπητοί μου ακροατές, γεια σας. Είμαι η Βικτωρία Αποστολοπούλου και σας καλωσορίζω στη δεύτερη σεζόν του podcast «Το χωράφι της καινοτομίας». Ένα podcast αφιερωμένο σε όλους εκείνους τους νέους ανθρώπους που τολμούν να μπουν στο χωράφι, να ασχοληθούν με τη γη με καινοτόμο τρόπο, αποδεικνύοντας ότι ο αγροτικός τομέας παρά τις προκλήσεις μπορεί να γίνει ένα γόνιμο πεδίο επιχειρηματικότητας. Το σημερινό επεισόδιο είναι μια χορηγία της Terra Creta, στην οποία αγαπάνε το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Σήμερα μαζί μας είναι ο Αντώνης Μαρακάκης, προϊστάμενος ελαιοποιείου και Ακαδημίας Ελιάς της Terra Creta. Η Terra Creta ιδρύθηκε το 2001 και μέσω της αδιάλειπτης παρουσίας της για περισσότερα από 20 χρόνια έχει καταφέρει να βρίσκεται στο top 3 των εξαγώγημων ελληνικών brand, καθώς εξάγει το 96% του παραγόμενου ελαιολάδου στις 43 χώρες. Με βασική αξία τον σεβασμό στον αιώνιο καρπό, γεμάτη αγάπη για τη ζωή και με πίστη και προσήλωση στους ίδιους τους παραγωγούς της, έχει ιδρύσει την Ακαδημία Ελιάς Terra Creta, με στόχο τη συνεχή υποστήριξη και εξέλιξή τους μέσω της εκπαίδευσης, της καινοτομίας και της συμβουλευτικής. Κύριε Μαρακάκη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, κυρία Αποστολοπούλου. Αρχικά να σας πω ότι είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε σήμερα μαζί μας για να αναδείξουμε και αυτό το ωραίο θέμα και βέβαια τη δυναμική που έχει αναπτύξει η Terra Creta. Οπότε θα ήθελα να μας πείτε πώς έχει καταφέρει να αποκτήσει η Terra Creta τη δυναμική που έχει σήμερα και με ποιους τρόπους θέτει στο επίκεντρο τους ίδιους τους παραγωγούς. Αρχικά να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο και τον χώρο που μου δίνεις. Να πω ότι δεν είναι κάποιο μυστικό, εταιρικό μυστικό, είναι απλά προγραμματισμός, σκληρή δουλειά και προσήλωση σε όλα τα στάδια παραγωγής. Δίνουμε έμφαση από τον ελαιόνα μέχρι και το ράφι, στο οποίο οι καταναλωτές θα βρουν τα εξαιρετικά παρθένα μας ελαιόλαδα. Ως οργανισμός έχουμε δώσει ιδιαίτερη έμφαση στον άνθρωπο, γιατί ουσιαστικά ο παραγωγός μας είναι αυτός που είναι πίσω από όλα. Αν δεν έχουμε ελαιόκαρπο, δεν έχουμε τίποτα. Οπότε εμείς του δίνουμε τα εφόδια, του δίνουμε γνώση και συγχρόνως ψηφιακά εργαλεία τα οποία χρησιμοποιεί για να καλλιεργήσει. Αυτό που εκτιμάει είναι την παρουσία μας μέσα στον ελαιόνα. Προσπαθώντας να του δώσουμε κατευθύνση για τη σωστή διαχείριση, αλλά και προσπαθώντας να του λύσουμε τα καθημερινά του προβλήματα που αντιμετωπίζει στην καλλιέργεια. Οπότε είναι ένας συνδυασμός από ό,τι καταλαβαίνω και γνωρίζω ότι τα εφόδια που αναφέρατε βρίσκονται στη βάση της Ακαδημίας Ελιάς Terra Creta. Δηλαδή η γνώση, τα σύγχρονα ψηφιακά εργαλεία και η παρουσία βεβαίως, όπως είπατε, που είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Θα ήθελα να μας πείτε τι είναι ακριβώς η Ακαδημία Ελιάς Terra Creta και ποιο είναι το όραμά της και ο σκοπός της. Η Ακαδημία Ελιάς Terra Creta ουσιαστικά είναι η μετεξέλιξη της ομάδας παραγωγών που είχαμε ιδρύσει το 2014. Παρακολουθώντας την καθημερινότητα των παραγωγών και βλέποντας τις απαιτήσεις που θα έχει η καλλιέργεια τα επόμενα χρόνια και ξέροντας ότι αυτές θα πολλαπλασιαστούν, δεν βρίσκαμε άλλο τρόπο να τα αποκριθούμε σε αυτό πέραν του να μεγαλώσουμε ουσιαστικά την ομάδα παραγωγών και ιδρύοντας την Ακαδημία Ελιάς Terra Creta. Το όραμα της Ακαδημίας είναι η ανάπτυξη και η εξέλιξη της τοπικής παραγωγής ελαιολάδου. Όταν εννοώ τοπική παραγωγή ελαιολάδου, εννοώ ευρύτερα των ομοχανίων. Αυξάνοντας την ποσότητα του παραγόμενου ελαιοκάρπου, μειώνοντας το κόστος παραγωγής, αλλά βελτιώνοντας και την ποιότητά μας. Πάντα με σεβασμό στη γη. Ο σκοπός λοιπόν είναι μια βιώσιμη ελαιοκαλλιέργεια που θα αποτελέσει έμπνευση σε παγκόσμιο επίπεδο. Και όπως καταλαβαίνω, έτσι όπως μας λέτε, καταφέρατε να δείτε μπροστά στο τι έρχεται δηλαδή και πώς αλλάζουν οι ανάγκες των αγροτών και του αγροτικού τομέα βέβαια ευρύτερα, δηλαδή για το τι πρόκειται να έρθει, γιατί όλα συμβάλλουν όπως είπατε και στη βιωσιμότητα και στην κλιματική αλλαγή. Και για να το κάνετε αυτό, γνωρίζω ότι θέσατε στο επίκεντρο της Ακαδημίας Ελιάς την εκπαίδευση, την καινοτομία και τη συμβουλευτική, όπως είπαμε και στην αρχή. Θα ήθελα να μας πείτε με ποιους τρόπους εφαρμόζονται στην πράξη οι τρεις αυτοί πυλώνες. Πολύ ωραίο. Η δομή της Ακαδημίας έχει ως επίκεντρο, όπως είπαμε, τη βιωσιμότητα. Τη βιωσιμότητα του ελαιοπαραγωγού με περιβαλλοντικούς όρους αλλά και με οικονομικούς. Μπορεί να ακούγεται λίγο αντιφατικό, αλλά γίνεται. Και είναι και από τις βασικές μας αρχές ως Ακαδημία Ελιάς Terra Creta. Να πω ότι υπάρχουν τρεις πυλώνες ουσιαστικά που απαρτίζουν την Ακαδημία. Ο πρώτος πυλώνας είναι η εκπαίδευση, ο δεύτερος πυλώνας είναι η καινοτομία και η ευφυής γεωργία και ο τρίτος πυλώνας είναι η παρουσία μας στο χωράφι και η άμεση συνεργασία. Αρχικά με την εκπαίδευση συνεργαζόμαστε
με τον Ελγό Δήμητρα, με το Ινστιτούτο Ελιάς Υποδρομικών Φυτών και Απέλου στα Χανιά, οι οποίοι ερευνητές του Ινστιτούτου γίνονται και καθηγητές. Οπότε τα πειραματικά δεδομένα που συλλέγονται από τις εκάστοτε έρευνες που κάνουν, μεταφράζονται σε καλλιεργητικά δεδομένα, σε απλές πρακτικές συμβουλές που βελτιώνουν την καλλιέργεια. Νομίζω ότι είναι ένας μοναδικός συνδυασμός ιδιωτικού φορέα, όπως είναι η Μέλισσα Κίκινας Παύλα Κρέτα, με τον Ελγό Δήμητρα. Και τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Στον τομέα της καινοτομίας, συνεργαζόμαστε πολύ στενά με την Europublic μέσω του προϊόντος του GeaSense, χρησιμοποιώντας εργαλεία εθνικής γεωργίας σε όλο το φάσμα της καλλιέργειας. Από το χωράφι, την παραγωγή, βλέποντας τα δεδομένα του χωραφιού, μέχρι και την αντιμετώπιση εχθρών και ασθενειών. Έχουμε καταστήσει 11 μετεωρολογικούς σταθμούς, οι οποίοι φέρουν αισθητήρες υγρασίας εδάφους, γενικά τις συνθήκες εντός εδάφους. Σε κινητό φύλλο ελιάς προσομοιώνουμε τις συνθήκες εντός του δέντρου και τους κλασικούς αισθητήρες που μετράνε η ταχύτητα, η ένταση ανέμου, βροχόπτωση κτλ. Επίσης, έχουμε καταστήσει ροόμετρα στα αγροτεμάχια που είναι αδρευόμενα, ώστε να ξέρει επακριβώς πόσο αρδεύει ο παραγωγός μας. Όσον αφορά την αντιμετώπιση εχθρών και ασθενειών, έχουμε καταστήσει ένα ευρύ δίκτυο ψηφιακών παγίδων, η Υγεία Κραπ. Είναι πάνω από 23-24 παγίδες, η οποία κάνει καταμέτρηση καθημερινά του βακοπληθυσμού με τη χρήση AI, αποφεύγοντας έτσι το ανθρώπινο λάθος, την καταμέτρηση του παραγωγό ή από τον παγιδοθέτη. Επειδή μετράει καθημερινά, 2 φορές την ημέρα, μας δίνει την ευκαιρία να επέμβουμε έγκαιρα. Οπότε δεν μετράμε μία φορά την εβδομάδα και αναλόγως πράττουμε, μετράμε καθημερινά. Όλη η παραγωγή μας έχουμε καταστήσει στα κινητά τους στην εφαρμογή GeaSense, όπου εκεί γίνεται και η καταγραφή των εργασιών που κάνουν στους ελαιώνες. Όλα λοιπόν τα παραπάνω οδηγούν στην έκδοση εξατομικευμένων οδηγιών παύλα συμβουλών στους παραγωγούς. Και τους δίνει και κάποιο χρονικό διάστημα που θα πρέπει να γίνει αυτή η προληπτική ή διορθωτική ενέργεια. Το τρίτο κομμάτι τώρα της Ακαδημίας Ελιάς, ο τρίτος πυλώνας, που είναι συμβουλευτική, γίνεται με τον κλασικό παραδοσιακό τρόπο, ο οποίος είναι, θεωρώ, και πιο ενδεδειγμένος. Είναι οι τακτικές επισκέψεις στους ελαιώνες και οι συμβουλές που δίνονται στο πεδίο, μέσα στον ελαιώνα. Επειδή κάθε παραγωγός είναι και μια ξεχωριστή περίπτωση και κάθε δέντρο είναι μια ξεχωριστή περίπτωση, όλες οι συμβουλές για την παραγωγή και για τον τρόπο διαχείρισης της καλλιέργειας δίνονται μέσα στον ελαιώνα. Εάν δεν θα προκύψουν στο χρονικό διάστημα μεταξύ των επισκέψεων και κάποια έκτακτα προβλήματα, ο παραγωγός μας ειδοποιεί και βρισκόμαστε εκεί άμεσα. Πριν ξεκινήσουμε τη συνεργασία μας με τον εκάστοτε ελαιοπαραγωγό, παραλαμβάνει ένα πρωτόκολλο βιώσιμης καλλιέργειας. Αυτό το πρωτόκολλο έχει 9 βασικούς κανόνες στους οποίους οφείλει να συμμορφωθεί. Ένα παράδειγμα. Η απαγόρευση καύσης υπολοιμάντων καλλιέργειας. Τα κλαδέματα δεν τα καίμε. Γίνεται θρηματισμός και αναποφεύγεται στην απουσία του εδάφους. Ένας δεύτερος βασικός κανόνας που θα πρέπει να συμμορφωθεί είναι η απαγόρευση χρήσης δανειοκτώνων. Δεν θέλουμε ένα χωράφι το οποίο να μοιάζει με σεληνιακό τοπίο και να υπάρχουν μόνο ελιές. Θέλουμε να υπάρχει τοπική βιοποικιλότητα. Σωστό. Όπως επίσης απαγορεύεται να διαταράσσουμε το έδαφος. Το έδαφος φτιάζει μια δομή με τα χρόνια. Και αν εμείς πάμε με κάποιο μηχάνημα φρέζα ή καλλιεργητή να το σπάσουμε, η δομή αυτή χαλάει, η οργανική ουσία εκτίθεται στις καιρικές συνθήκες, οπότε οξυδώνεται. Μόνο ζημιά κάνουμε με αυτόν τον τρόπο, τότε η Ακαδημία Ελιάς δίνει ως προτεραιότητα στους παραγωγούς τους να μην διαταράσσουν την επιφάνεια και γενικά το έδαφος. Αξίζει εδώ να αναφέρω ότι όλα τα παραπάνω, και η εκπαίδευση και η ευφυής γεωργία, αλλά και οι επιτόπιες συμβουλές στο πεδίο παρέχονται δωρεάν στον συνεργαζόμενο ηλιοπαραγωγό μέσω της Σύμβασης Εμβολιακής Γεωργίας που υπογράφουμε. Ουσιαστικά αναφέρει ότι η ποσότητα του καρπού που θα παράγει θα εκκλίνεται στο διόγκητό μας ελαιοπύριο.
Έχω πολλά να επισημάνω, είναι η αλήθεια, γιατί έχουν πολύ ενδιαφέρον όσα μας είπατε. Αρχικά το γεγονός ότι προσφέρονται δωρεάν με τη σύμβαση, όπως είπατε κι εσείς. Οπότε είναι ιδιαίτερα θετικό αυτό ότι ο παραγωγός μπορεί να τα γνωρίσει όλα αυτά και να έχει τις υπηρεσίες αυτές. Επίσης, αποτυπώσατε και τους διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους μπορεί να αξιοποιηθεί η τεχνολογία στην καλλιέργεια της ελιάς. Και είναι πολύ σημαντικό. Μας δώσατε δηλαδή να καταλάβουμε το εύρος το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Και νομίζω ότι και το πιο σημαντικό, από όσα μας είπατε, είναι ότι καταλαβαίνει κανείς αυτό που λέμε, ότι η τεχνολογία ουσιαστικά δεν αναιρεί την εργασία ή τη συνεργασία του παραγωγού με τον σύμβουλο, με τον γεωπόνο, ίσα-ίσα κιόλας που την ενισχύει, δηλαδή την κάνει ακόμα καλύτερη. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπατε, δηλαδή ότι και ένα βασικό κομμάτι είναι η συμβουλευτική. Ακριβώς, και μας προσφέρει και μετρήσιμα δεδομένα. Που παλαιότερα δεν τα είχαμε. Σωστά, είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή αυτό ότι περνάμε από την εμπειρία ουσιαστικά στα δεδομένα πλέον. Και μας δώσατε να καταλάβουμε και ότι οι τρεις αυτές έννοιες λειτουργούν συμπληρωματικά για να έχουν η παραγωγή της Ακαδημίας Ελιάς το καλύτερο αποτέλεσμα. Και γνωρίζω ότι ένα από αυτά τα αποτελέσματα είναι ότι οι ελαιοπαραγωγοί έχουν καταφέρει να μειώσουν το κόστος του νερού, να αυξήσουν την ποσότητα του παραγόμενου ελαιολάδου, αναβαθμίζοντας παράλληλα και την ποιότητά του. Θα ήθελα να μας δώσετε αρχικά τα νούμερα, γιατί ξέρω ότι έχετε ποσοστά μείωσης και είναι αυτό ιδιαίτερα σημαντικό. Όπως είπαμε και για τη μείωση του νερού, αλλά και για την αύξηση της ποσότητας. Και να μας πείτε πώς έχετε φτάσει σε αυτά τα αποτελέσματα. Να πω ότι δεν έχουμε μείωση μόνο τη χρήση του νερού κατά 23,3%. Στόχο μας είναι να μειώσουμε όλο το φάσμα των υδρογόνων της καλλιέργειας. Τόσο όσο το αναφέρω όσον αφορά να μην κάνουμε επιπτώσεις στην ποσότητα ή στην ποιότητα. Οπότε κάνουμε λεπτές ρυθμίσεις, θα το πω. Έχουμε πετύχει αισθητή μείωση μέχρι τώρα στη χρήση των σύνθετων λιπασμάτων, αλλά και των προστατευτικών. Επίσης, νομίζω ότι καταλάβετε ότι η χρήση δανειοκτώνων στα χωράφια της Ακαδημίας Ελιάς στα Κρήτη είναι μηδενική. Δεν τα χρησιμοποιούμε, προτιμούμε την αυτοφυή ντόπια βλάστηση. Πολύ ωραία. Όσον αφορά την παραγωγή μας και τα νούμερα που πετυχαίνουν η παραγωγή, να πω ότι εδώ έχουμε δύο ταχυτήτων παραγωγούς. Είναι οι ελαιοπαραγωγοί οι οποίοι είναι τροπαγγελματίες, οι οποίοι ακολουθούν το πρωτόκολλο βιώσιμης καλλιέργειας, αλλά δεν βρίσκονται καθημερινά στο χωράφι. Και έχουμε και τους παραγωγούς που είναι κατά κύριο επάγγελμα αγρότες. Είναι αυτοί που βρίσκονται καθημερινά στο χωράφι και ακολουθούν τις συμβουλές που τους δίνονται. Να πω εδώ ότι οι τροπαγγελματίες έχουν πετύχει ένα 18,5% παραπάνω παραγωγή ανά δέντρο, συγκριτικά με καλούς παραγωγούς, όχι με τον μέσο όρο, γιατί δεν θέλουμε να συγκρινόμαστε με τον μέσο όρο. Θέλουμε να συγκρινόμαστε με τους καλούς παραγωγούς εκτός Ακαδημίας Ελιάς. Σωστά, ναι. Οπότε, κατά μέσο όρο, οι ετεροπαγγελματίες παραγωγή είχαν 8,5 κιλά το δέντρο σε σύγκριση με τους εκτός Ακαδημίας που είχαν 7,17. Ενώ οι κατά κύριο επάγγελμα αγρότες μας πετύχαν 67% παραπάνω παραγωγή ανά δέντρο, σε σύγκριση πάλι με τους ίδιους καλούς παραγωγούς. Οπότε, οι κατά κύριο επάγγελμα παραγωγή πέτυχαν 12 κιλά παραγωγή ανά δέντρο, ελαιόλαδο φυσικά, εν συγκρίση με 7,17 κιλά το δέντρο, που είναι η καλή παραγωγή εκτός Ακαδημίας. Ναι, κατανοητό. Να πω ότι η εμπειρία μας έχει δείξει ότι όταν ο παραγωγός έχει τη σωστή καθοδήγηση, που παρέχονται τα σωστά εργαλεία και βρίσκεται καθημερινά στο χωράφι του, μπορεί να πετύχει μεγάλη βελτίωση στην παραγωγή του. Θα συμφωνήσω μαζί σας και είναι πολύ εντυπωσιακά τα στοιχεία που αναφέρατε και για το νερό βέβαια και για την αύξηση της παραγωγής, και νομίζω ότι με τον καλύτερο τρόπο εσείς αποδεικνύεται αυτό που μόλις μας είπατε για την σωστή καθοδήγηση, τα σωστά εργαλεία και την καθημερινή ενασχόληση, γιατί δεν είναι μόνο η αύξηση της παραγωγής αλλά και η παράλληλη μείωση των ισουρών, χωρίς βεβαίως να χάνεται η ποιότητα του παραγόμενου ελαιολάδου, που είναι και πολύ, ίσως και το πιο βασικό κομμάτι. Και θέλω να πάμε λίγο στους παραγωγούς τους ίδιους. Αρκετές φορές έχουμε δει αγρότες που είναι δύσπιστοι να συμμετέχουν σε κάτι καινούριο ή να ακολουθήσουν μια διαδικασία ή τεχνική που δεν γνωρίζουν.
Εσείς πώς προσεγγίζετε τους παραγωγούς που συμμετέχουν και πώς αντιλαμβάνονται αυτή την οργανωμένη προσπάθεια? Γιατί καταλαβαίνει κανείς ότι τα ποσοστά αυτά είναι ελκυστικά. Που βέβαια στην αρχή, έτσι, όταν ξεκινήσατε, λογικά δεν θα υπήρχαν, γιατί γίνονται χρονιά με τη χρονιά. Αλλά ακόμα και τώρα που υπάρχουν, χρειάζονται συνέπεια και δουλειά, βέβαια και από τις δύο πλευρές, για να συνεχιστεί όλο αυτό. Επομένως, θα ήθελα να μας πείτε τη δική σας προσέγγιση προς τους παραγωγούς. Ουσιαστικά είναι μια σχέση εμπιστοσύνης. Η εμπιστοσύνη, για να χτιστεί, χρειάζεται δουλειά και από τις δύο πλευρές. Βρισκόμαστε στο χωράφι μαζί τους. Το κάθε τι που τους λέμε να κάνουν, τους προτείνουμε να εφαρμόσουν στο χωράφι τους, είτε έχει δοκιμαστεί στους δικούς μου ελαιώνες, είτε έχει δοκιμαστεί σε ελαιώνες άλλων μελών της Ακαδημίας. Τότε τους δίνουμε μια έτοιμη λύση. Αν κάποιος είναι τόσο δύσπιστος, του ζητάμε ένα μικρό κομμάτι από έναν ελαιώνα, κάνουμε εκεί την παρέμβασή μας και τον βάζουμε να κάνει ο ίδιος τη σύγκληση. Οπότε βλέπει επιτόπου τη διαφορά. Εδώ αξίζει να πούμε ότι το μεγαλύτερο έργο που επιτελεί η Ακαδημία για Αστέρα Κρέτα είναι η αλλαγή νοοτροπίας του ελαιοπαραγωγού. Να φύγουν τις εγκυλώσεις του παρελθόντος και να κοιτάξουμε το μέλλον μέσα από το πρίσμα της βιωσιμότητας. Γιατί δεν μπορείς αλλιώς να παραδώσεις μια υγιής, βιώσιμη καλλιέργεια στις επόμενες γενναίες. Θα πρέπει να έχει καλλιεργική ιστορία αλλά και μέλλον. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας ότι το πρώτο βήμα και ίσως το πιο σημαντικό είναι η αλλαγή της νοοτροπίας και η θέληση να γνωρίσουμε κάτι καινούριο, και ειδικά όταν έρχεται με τις προδιαγραφές τις οποίες συζητάμε τόση ώρα, δηλαδή με ένα συγκεκριμένο πλάνο όπως έχει η Ακαδημία Ελιά Αστέρα Κρέτα. Νομίζω ότι ίσως το κάνει και λίγο πιο εύκολο στον παραγωγό να εμπιστευτεί το όλο πλαίσιο. Και γι' αυτό θα ήθελα να ρωτήσω, θεωρείτε ότι το πρότυπο της Ακαδημίας Ελιά Αστέρα Κρέτα μπορεί να αποτελέσει βάση για συνεργατικά σχήματα στον αγροδιατροφικό τομέα, έτσι ώστε τα παραπάνω αποτελέσματα να διευρυνθούν? Σίγουρα μπορεί, αναμφίβολα. Θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί μέσω συνεταιρισμών, ομάδων παραγωγών που μπορούν να υιοθετήσουν το δικό μας μοντέλο και να το προσαρμόσουν στα δικά τους δεδομένα. Ένα άλλος τρόπος είναι να δημιουργηθούν τοπικά κέντρα γνώσης στις περιοχές παραγωγής. Και φυσικά, δεν μπορούμε να το βάλουμε εκτός, οι συνεργασίες ελαιοπαραγωγών με εταιριών τυποποιητών που έχουν την εμπειρία και τη θέληση να χτίσουν τέτοιες βιώσιμες εφοδιαστικές αλυσίδες, και όχι μόνο για το δικό τους καλό, αλλά για το καλό της ελληνικής γεωργίας συνολικά. Θα συμφωνήσω μαζί σας και μακάρι έτσι, γιατί μας δώσατε και κάποιους τρόπους που θα μπορούσε ουσιαστικά να διευρυνθεί αυτό, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο, και ειλικρινά πιστεύω ότι θα ήταν πολύ σημαντικό να διευρυνθεί όλη η προσπάθεια και τα αποτελέσματα, για αυτό που είπατε, για το σύνολο δηλαδή του αγροτικού κόσμου, και για τον παραγωγό και για το κλίμα, για το περιβάλλον. Τα ωφέλη είναι πολλά. Θα ήθελα να κλείσουμε με ένα σχόλιο σας για την αγορά του ελαιολάδου, να περάσουμε δηλαδή σε αυτό. Ποιες θεωρείτε ότι είναι οι βασικές τάσεις και προκλήσεις που καθορίζουν σήμερα την παγκόσμια αγορά ελαιολάδου και πόσο έτοιμη είναι η Ελλάδα να αντιμετωπίσει αυτές τις προκλήσεις? Αρχικά να αναφέρω ότι η αγορά του ελαιολάδου ζει μια μεταβατική φάση μετά την κρίση χαμηλής παραγωγής που είχαμε το 23-24. Οι τιμές αποκλιμακώνονται τα ιστορικά υψηλά, φτάσαν, αλλά η μεταβλητότητα δυστυχώς ήρθε για να μείνει. Η τιμή του ελαιολάδου είναι πάρα πολύ ευαίσθητη σε αλλαγές όπως η μηνιαία κατανάλωση ελαιολάδου στην Ευρώπη, όπως η κλιματική αλλαγή και διάφορα φυσικά φαινόμενα που συμβαίνουν στην Ισπανία. Όλα αυτά έχουν την τάση να αυξάνουν και να μειώνουν βία την τιμή του ελαιολάδου. Γνωρίζουμε όλοι ότι καθοριστικό παράγοντα στην τιμή παίζει η Ισπανία, ο οποίος είναι και ο μεγαλύτερος παραγωγός ελαιολάδου στον κόσμο. Από εκεί ουσιαστικά καθορίζεται οι τιμές διακίνησης για το χύμα ελαιόλαδο. Η Ιταλία, στον αντίποδα, που διαθέτει ένα πολύ γνωστό brand, το Made in Italy, το έχει υποστηρίξει πάρα πολλά χρόνια και το προωθεί συνεχώς, έχει καταφέρει να κρατήσει ψηλά τις τιμές παραγωγού, γιατί το σύνολο της ποσότητας που παράγει οδηγείται στην αφιάλωση και παίρνει υπεραξία. Ουσιαστικά η Ιταλία είναι ελληματική ως προς την παραγωγή της, και αυτό και εισάγει μεγάλες ποσότητες ελαιολάδου και από Ισπανία και από Ελλάδα.
Σκεφτείτε τώρα ότι εμείς ως χώρα δεν έχουμε ουσιαστικά στατιστικά δεδομένα παραγωγής και της διακίνησης του ελαιολάδου. Δηλαδή δεν ξέρουμε πόσο λάδι έχουμε κάνει ως χώρα το έτος και πόση ποσότητα διακινούμε. Πράγμα που η Ιταλία και η Ισπανία το έχουν αναπτύξει στο απόλυτο επίπεδο και τους βοηθάει να κάνουν και προβλέψεις. Είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο. Και αν βάλουμε στην εξίσωση και τον κατακαιρματισμένο κλήρο μας, το μέλλον μας ουσιαστικά είναι μονόδρομος προς συνεργασία μεταξύ παραγωγών και τυποποιητικών μονάδων, ώστε να μπορέσουμε να φύγουμε πια από αυτή τη χύμα διακίνηση. Σωστά. Όλα λοιπόν αυτά για να τα δούμε και εμείς με τα μάτια μας, τι κάνανε οι άλλες χώρες ή τι κάνουν για να αποφύγουν ή να προβλέψουν διάφορα εμπόδια που συμβαίνουν στην αγορά ή στην καλλιέργεια. Τις τελευταίες δύο χρονιές ως Ακαδημία Ελιάς Τερακρήτα οργανώσαμε δύο πολύ επιτυχημένες εκπαιδευτικές επισκέψεις. Πέρσι πήγαμε στη κεντρική και νότια περιοχή της Ιταλίας, στην Απουλία, για να δούμε εκεί πώς καταφέρνουν οι παραγωγοί, οι ελαιουργοί και οι τυποποιητές να είναι βιώσιμοι, τι τεχνικές εφαρμόζουν. Φέτος πήγαμε στην επαρχία η οποία παράγει το 45% της ποσότητας, της συλλογικής ποσότητας της Ισπανίας. Πήγαμε στην επαρχία της Χαέν, επισκεφθήκαμε συνεταιρισμούς, ιδιώτες, παραγωγούς και μεταποιητές. Είδαμε πάρα πολλά πράγματα. Μάθαμε περισσότερα και νομίζω ότι δεχόμαστε με πολλά εφόδια τα οποία μπορούμε να εφαρμόσουμε στον τόπο μας, ώστε να κάνουμε την καλλιέργειά μας βιώσιμη. Το μυστικό της επιτυχίας είναι ότι σε αυτές τις εκπαιδευτικές επισκέψεις μας ακολουθούν και αρκετά μέλη της Ακαδημίας Ελιάς Τερακρήτα. Και κάθε χρόνο η συμμετοχή είναι και μεγαλύτερη. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Δηλαδή να έρχονται και μαζί σας έτσι ώστε να δουν και από πρώτο χέρι και με τα ίδια τους, δηλαδή τα μάτια και όλα αυτά, το τι ακριβώς εφαρμόζεται και σε άλλες χώρες. Γιατί είναι και αυτό που λέμε, ότι όταν δούμε κάτι να εφαρμόζεται μπορούμε πιο εύκολα να το μεταφέρουμε και στις δικές μας συνθήκες και στα δικά μας δεδομένα. Και όσα είπατε και για την αγορά του ελαιολάδου, νομίζω ότι υπάρχουν πολλά περιθώρια βελτίωσης. Έχουν γίνει πολλά λάθη στο παρελθόν, γενικότερα εννοώ από την όλη την αγορά. Οπότε υπάρχουν πολλοί τρόποι να βελτιωθούμε. Υπάρχει, θεωρώ, η τεχνογνωσία, αρκεί να το θελήσουμε. Όπως είπαμε, έχει να κάνει και με την νοοτροπία σε όλα τα ζητήματα, βέβαια. Σίγουρα υπάρχει πεδίο και σίγουρα μπορούμε να πάμε πολύ καλύτερα από τώρα. Συμφωνώ απόλυτα. Κύριε Μαρακάκη, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για τη συζήτησή μας και την ευκαιρία να γνωρίσουμε ένα βιώσιμο παραγωγικό μοντέλο που θέτει στο επίκεντρο τον ελαιοπαραγωγό και εύχομαι πραγματικά να συνεχίσετε με την ίδια πίστη στη βιωσιμότητα και την καινοτομία, βέβαια. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Αποστολοπούλου. Το ίδιο ευχόμαστε και εμείς. Εύχομαι το πρότυπό μας να μπορέσουν να ακολουθήσουν και παραγωγή που είναι εκτός Ακαδημίας Ελιάς Τερακρήτα. Θα είναι μια επιβεβαίωση για το έργο μας. Έχετε δίκιο. Συμφωνώ απόλυτα. Κυρίες και κύριοι, αυτός ήταν ο Αντώνης Μαρακάκης, ο οποίος μας παρουσίασε την Ακαδημία Ελιάς Τερακρήτα, η οποία στηρίζεται στο τρίπτυχο εκπαίδευση, καινοτομία συμβουλευτική και μέσω της οποίας οι ελαιοπαραγωγοί έχουν καταφέρει να αυξήσουν την παραγόμενη ποσότητα ελαιολάδου, μειώνοντας παράλληλα τη χρήση του νερού. Επίσης, έχουν πετύχει αισθητή μείωση στη χρήση σύνθετων λιπασμάτων, φυτοπροστατευτικών αλλά και μηδενική χρήση ζυζανιοκτώνων. Και κάπου εδώ, το πρώτο επεισόδιο της νέας σεζόν έφτασε στο τέλος του. Σας ευχαριστώ και εσάς που μείνατε μαζί μας. Ελπίζω η συζήτηση αυτή να γίνει σπόρος για να ανθίσει καινοτομία στο χωράφι. Μείνετε συντονισμένοι για τα νέα επεισόδια στο ipethros.gr, το YouTube και το Spotify. Γεια σας!